Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένα πολύ όμορφο κορίτσι που το έλεγαν Ευγενία. Η Ευγενία είχε μια πολύ καλή φίλη, τη Φάτμα, με κατάμαυρα μαλλιά, μάτια που έλαμπαν όπως τα αστέρια και μια φωνή σαν άγγελος. Τα δυο κορίτσια ζούσαν σε ένα χαρούμενο χωριουδάκι. Ήταν χτισμένο σε ένα λόφο και από εκεί μπορούσε να δει κανείς την υπέροχη αστραφτερή παραθαλάσσια πόλη της Μικράς Ασίας, τη Σμύρνη. Τα δυο κορίτσια αγαπούσαν πολύ η μία την άλλη και ήθελαν να κάνουν τα πάντα μαζί. Κάτι που όμως δεν ήταν πάντα δυνατό, γιατί η Ευγενία ήταν Ελληνίδα και χριστιανή, ενώ η Φάτμα Τουρκάλα και Μουσουλμάνα. Παρά τις διαφορετικές συνήθειες που είχαν οι οικογένειές τους όμως, τα δυο κορίτσια προσπαθούσαν να περάσουν κάθε λεπτό που μπορούσαν παρέα. Τα πρωινά ανέβαιναν στο λόφο με τις πορτοκαλιές για να θαυμάσουν την Ανατολή και να ακούσουν τις καμπάνες. Μετά το σχολείο έπαιζαν στην πλατεία και άκουγαν το κάλεσμα σε προσευχή από το μουεζίνι. Πιο πολύ απ' όλα όμως, τους άρεσε η στιγμή που ο ήλιος βυθίζονταν στον ορίζοντα και ο Μπαρμπαγιάννης έβγαζε το ούτι του, άγγιζε τις χορδές του και τραγουδούσε τα αγαπημένα τους τραγούδια. «Και τις εμέλιες ένα νέα από που είμαι εγώ, για από το μπουρνο βάφος μου ή από το κορδελιό». Η Ευγενία ζούσε σε ένα επιβλητικό διόροφο σπίτι που η μητέρα της περήφανα αποκαλούσε το αρχοντικό μας. Το ισόγειο είχε ολόγυρα μία μεγάλη βεράντα και μεγάλα παράθυρα. Δεξιά και αριστερά από την είσοδο υπήρχαν φοίνικες. Ο πατέρας της είχε πολλά χωράφια με αμπέλια, σικές, βερικοκές. Πρώτα αποξήραναν τα φρούτα, μετά τα πήγαιναν με μεγάλα κάρα στη Σμύρνη και από εκεί τα έστελναν στην Ελλάδα και την υπόλοιπη Ευρώπη. Μερικές φορές η Ευγενία και η Φάτμα ανέβαιναν στα κάρα, τσιμπολογούσαν από τα φρούτα και περνούσαν τη μέρα τους στην αποβάθρα, όπου χάζευαν τα πλοία που έφευγαν και αναρωτιόντουσαν τι κόσμος απλωνόταν πέρα από τη θάλασσα. Η Ευγενία είχε ακούσει πολλά για τη μητέρα Ελλάδα, αλλά δεν είχε πάει ποτέ της πουθενά έξω από τη Σμύρνη. Αυτό όμως δεν την πείραζε καθόλου, γιατί για εκείνη δεν υπήρχε ωραιότερο μέρος στον κόσμο από το σπίτι της. Εκεί ήταν όλα τέλεια. Όμως μια μέρα ήρθε ο πόλεμος και όλα άλλαξαν. Το μελωδικό κάλεσμα του μουεζίνι σίγησε. Ο Μπαρμπαγιάννης δεν ήταν πουθενά πια για να παίξει με το ούτι του και οι καμπάνες δεν χτυπούσαν πια. Η Ευγενία δεν μπορούσε να καταλάβει ποιος ή τι ακριβώς ήταν ο πόλεμος, αλλά δεν της άρεσε καθόλου, γιατί κανείς δεν ήταν πια όπως πριν. Και το χειρότερο απ' όλα, η Φάτμα δεν έρχονταν πια να παίξουν. «Μαμά, θέλω να πάω να δω τη Φάτμα». «Γλυκιά μου, δεν γίνεται». «Μα γιατί, αφού αγαπάς τη Φάτμα, έτσι δεν είναι?» «Φυσικά και την αγαπώ, αλλά τα πράγματα έχουν αλλάξει τώρα». Έτσι, η Ευγενία περνούσε πολλές ώρες της μέρας της στο σπίτι και αυτό ήταν πολύ ενοχλητικό. Ένα βράδυ άκουσε τους γονείς της να τσακώνονται στην κουζίνα. Ο μπαμπάς της φώναζε, κάτι που ήταν πολύ παράξενο γιατί εκείνος δεν ύψωνε ποτέ τον τόνο της φωνής του. Η Ευγενία έβαλε το αυτί της στην πόρτα για να ακούσει καλύτερα. «Ο ελληνικός στρατός έφυγε. Έρχονται οι Τούρκοι. Πρέπει να φύγουμε σήμερα το βράδυ. Δεν είμαστε ασφαλείς εδώ». Η μαμά έκλαιγε. «Μα γιατί, αφού βλέπω όλα αυτά τα πλοία στο λιμάνι. Θα μας σώσουν, δεν θα μας σώσουν. Δεν αφήνω το σπίτι μου. Αυτό είναι το σπίτι μας». Να φύγουν, να αφήσουν το σπίτι τους και χωρίς να αποχαιρετήσουν τη Φάτμα. Αποκλείεται. Η Ευγενία ήταν αποφασισμένη να τη δει ακόμα και αν αυτό σήμαινε να παρακούσει τους δικούς της. Ξεγλίστρησε από το σπίτι, πέρασε την εκκλησία και έτρεξε μέσα από την πλατεία. Τι περίεργο. Όλα ήταν έρημα και σιωπηλά. Προσπέρασε τρέχοντας τα περιβόλια με τις πορτοκαλιές και παρατήρησε
ότι το ηλιοβασίλεμα ήταν σε διαφορετική θέση σήμερα. Πιο μακρινό και πιο κόκκινο από ποτέ. Συνέχισε να τρέχει προς την τούρκικη πλευρά. Πέρασε το τζαμί και έστριψε στη γωνία. Και να, εκεί ήταν το σπίτι της Φάτμα. Η Φάτμα κάθονταν στη βεράντα. «Φάτμα! Φάτμα!» φώναξε. Η Φάτμα έτρεξε προς το μέρος της φίλης της και τα δυο κορίτσια αγκαλιάστηκαν σφιχτά. «Αχ, Ευγενία, δεν με αφήνουν να παίξω πια μαζί σου. Είσαι χριστιανή και όχι μουσουλμάνα σαν και εμάς. Άκουσα τη μαμά να λέει ότι έρχεται πόλεμος. Αχ, Ευγενία, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, αλλά τον φοβάμαι». «Φάτμα, δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να δώσουμε μία υπόσχεση. Μία υπόσχεση που θα πρέπει να τηρήσεις ακόμα και αν πεθάνεις. Εντάξει?» «Εντάξει. Πρέπει να υποσχεθούμε πως ό,τι και αν συμβεί, ακόμα και αν αυτός ο πόλεμος έρθει και μας χωρίσει, πως θα γυρίσουμε πίσω κάποια μέρα και θα συναντηθούμε εδώ ακριβώς, κάτω από την ταράτσα, με τη δύση του ήλιου. Το υπόσχεσαι?» «Το υπόσχομαι». Η Ευγενία έκοψε ένα τριαντάφυλλο από εκεί κοντά, άνοιξε μία τρύπα στο έδαφος και το φύτεψε. Οι δύο φίλες αγκαλιάστηκαν με όλη τους τη δύναμη. Δάκρυα έτρεχαν από τα μάτια τους. Ξαφνικά άρχισαν να ακούγονται φωνές και δυνατά σφυρίγματα. Οι καμπάνες χτυπούσαν δυνατά και ο τελάλης φώναζε «Όλοι οι χριστιανοί να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους!» Προτού η Ευγενία καταλάβει καλά τι γινόταν, ένιωσε κάποιον να την αρπάζει και να την κουβαλάει στα χέρια. Μέχρι που η εικόνα της αγαπημένης της φίλης Φάτμα γινόταν όλο και πιο μακρινή. Τότε αναγνώρισε τη φωνή του πατέρα της. «Μα καλά, τι σ' έπιασε? Πώς τόλμησες να το σκάσεις?» Όταν έφτασαν στα περίχωρα, τους περίμενε η μητέρα της, με φαγητό και κουβέρτες. «Αχ, Ευγενία μου, δόξα σοι ο Θεός, είσαι καλά. Πιάσε το χέρι μου και κράτα το σφιχτά». Τότε η Ευγενία συνειδητοποίησε ότι ο αέρας μύριζε καπνό. Κοίταξε πίσω και είδε φωτιά, φωτιά παντού. Η μητέρα της βαστούσε το χέρι και όλοι μαζί έτρεχαν. Άνθρωποι όλων των ηλικιών έτρεχαν με κατεύθυνση τη Σμύρνη και φώναζαν «Ήρθαν οι στρατιώτες! Ήρθαν οι στρατιώτες!» Γιαγιάδες έπεφταν κάτω και κανείς δεν σταματούσε να τη σηκώσει. Μωρά έκλαιγαν. Τα πόδια της Ευγενίας πονούσαν. «Μαμά, κουράστηκα. Έλα, μη σταματάς, αλλιώς θα χαθούμε για πάντα». Με τα πολλά έφτασαν στην αποβάθρα. Πίσω τους φλόγες καμίνι, μπροστά τους η θάλασσα και ο τόπος όλος να ξεχυλίζει από κόσμο. Η Ευγενία ένιωθε να τη σπρώχνουν όλο και πιο πολύ προς την άκρη της αποβάθρας και έκανε τόση ζέστη και διψούσε και δεν μπορούσε να ανασάνει. «Μαμά, μανούλα». Και τότε όλα έσβησαν. Όταν άνοιξε τα μάτια της, κατάλαβε ότι βρισκόταν σε μία ψαρόβαρκα, στη μέση της θάλασσας. Εκεί ήταν οι γονείς της και κάποιοι φίλοι από το σχολείο και ο Μπαρμπαγιάννης με το ούτι του κρυμμένο στο σακάκι. «Μαμά, πού πάμε?» ρώτησε κλαίγοντας η Ευγενία. «Πάμε στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Εκεί θα μας δεχτούν με αγάπη. Θα είναι σαν να είμαστε στο σπίτι μας. Θα δεις», απαντούσε η μητέρα της. Όταν όμως έφτασαν στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, δεν τους έγινε καμία υποδοχή. Οι ντόπιοι δεν τους ήθελαν εκεί. Τους αποκαλούσαν πρόσφυγες και τους έστελναν σε καταβλισμούς. Το σπίτι τους δεν ήταν πια ένα μεγαλοπρεπές διόροφο αρχοντικό, αλλά μια μικρή άβολη σκηνή που μύριζε αρρώστια και θάνατο. Ήταν νηστική για μέρες. Ο πατέρας της βγήκε να ψάξει για δουλειά. Μόνο που τώρα δεν μάζευε ευωδιαστά φρούτα για να τα στείλει στον υπόλοιπο κόσμο. Τώρα σκούπιζε τους βρώμικους δρόμους της Θεσσαλονίκης και γύριζε το βράδυ στο σπίτι με τα ρούχα του να στάζουν υδρότα και απαγοήτευση. Ένα βράδυ η Ευγενία τον είδε για πρώτη φορά να κλαίει. Εκεί ζούσαμε σαν βασιλιάδες και κοίτα τώρα που καταντήσαμε. Τα χρήματα δεν φτάνουν ούτε για να πάρω ένα καρβέλι ψωμί στην οικογένειά μου.
Ο χρόνος περνούσε και σύντομα διαδόθηκε η είδηση ότι ο πόλεμος είχε τελειώσει και ότι τώρα πια υπήρχε ειρήνη. Οι Έλληνες πρόσφυγες άρχισαν να μαζεύουν τα υπάρχοντά τους με λαχτάρα. Τώρα θα μπορούσαν να γυρίσουν στο σπίτι. Η Ευγενία με την οικογένειά της πήγαν πίσω στο λιμάνι. Πολλά πλοία ήταν αγκυροβολημένα και περίμεναν. Δεν περίμεναν αυτούς όμως. Γέμιζαν, αλλά με άλλους πρόσφυγες. Η Ευγενία παρατήρησε ανάμεσά τους πολλά κορίτσια στην ηλικία της που έμοιαζαν με τη Φάτμα, με κατάμαυρα μαλλιά. Κρατούσαν φαγητό και κουβέρτες. Παντού ακούγονταν φωνές και σφυρίγματα. «Όλοι οι Τούρκοι μουσουλμάνοι να είναι έτοιμοι για επιβίβαση!» «Θέλω κι εγώ να πάω», φώναξε κλαίγοντας η Ευγενία. «Σας παρακαλώ, αφήστε μας και εμάς να πάμε πάλι πίσω. Δεν είναι δίκαιο». Δεν είχαν όμως καμία επιλογή. Με τον καιρό οι Έλληνες πρόσφυγες μεταφέρθηκαν σε μία νέα γειτονιά. Εκεί έχτισαν παράγκες για να ζουν και την ονόμασαν Νέο Κορδελιό για να θυμούνται την πατρίδα. Φυσικά δεν είχε καμία σχέση με την πατρίδα. Αλλά μερικές φορές, τα βράδια, ο Μπαρμπαγιάννης έβγαζε το ούτι του και τραγουδούσε τραγούδια της πατρίδας. «Και τις εμέλιες ένανε από που είμαι εγώ, από το μπουρνο βάφος μου ή από το κορδελιό». Έτσι αναπολούσαν τις χαρούμενες στιγμές και ξεχνούσαν τον πόνο τους. Τα χρόνια πέρασαν, η Ευγενία μεγάλωσε, παντρεύτηκε και αργότερα γεννήθηκε το πρώτο της εγγόνι, ένα πανέμορφο κοριτσάκι που του έδωσαν το όνομά της, Ευγενία. Η μικρή Ευγενία αγαπούσε πολύ τη γιαγιά της και τρελαινόταν να ακούει τις ιστορίες της. Όλο μιλούσαν για ένα μαγικό, υπέροχο μέρος που η γιαγιά της αποκαλούσε «η πατρίδα μου». Έτσι, η γιαγιά έλεγε ιστορίες για περιβόλια με πορτοκαλιές και τραγούδια στην πλατεία, αλλά δάκρυζε κάθε φορά που μιλούσε για ένα μικρό κοριτσάκι που το έλεγαν Φάτμα, με κατάμαυρα μαλλιά και μάτια που έλαμπαν όπως τα αστέρια, και για την υπόσχεση που είχαν δώσει να συναντηθούν ξανά μία μέρα. Η γιαγιά όμως δεν μπόρεσε να κρατήσει την υπόσχεσή της. Γέρασε πολύ και αρρώστησε. Και λίγο πριν πεθάνει, έπιασε το χέρι της εγγονής της και της είπε «Ευγενία, θα μου κάνεις μία χάρη. Θα εκπληρώσεις εσύ την υπόσχεση που έδωσα?» «Ναι, γιαγιά, θα το κάνω». Και μετά από αυτό, η γιαγιά Ευγενία έκλεισε τα μάτια της και πέθανε. Η μικρή Ευγενία δεν ξέχασε ποτέ τις ιστορίες της γιαγιάς της. Τα χρόνια πέρασαν και όταν πια έγινε μια νεαρή γυναίκα, πήρε το πλοίο για την Τουρκία. Όταν έφτασε στο λιμάνι της Μύρνης, θαμπόθηκε από την ομορφιά. Ανέβηκε στο βουνό και έφτασε σε ένα ορεινό χωριό. Το σπίτι που ξεχώριζε ήταν ένα μεγαλοπρεπές διόροφο αρχοντικό με μία βεράντα που ήταν ολόγυρα στο ισόγειο και μεγάλα παράθυρα που άφηναν τον ήλιο να μπει. Ήταν ακριβώς όπως το είχε περιγράψει η γιαγιά της. Είχε όντως μεγαλώσει σαν βασίλισσα. Ακολούθησε το μονοπάτι, πέρασε το τζαμί και έστριψε στη γωνία. Και τότε είδε ένα θέαμα που της έκοψε την ανάσα. Ένας πελώριος θάμνος απλωνόταν μέχρι την ταράτσα, γεμάτος τριαντάφυλλα, άπειρα φρεσκοανθισμένα τριαντάφυλλα. Η Ευγενία βύθισε το πρόσωπό της στα τριαντάφυλλα και τα μύρισε. Τότε άκουσε πίσω της μία φωνή. Μία νεαρή κοπέλα με κατάμαυρα μαλλιά και μάτια που έλαμπαν όπως τα αστέρια της είπε «Σ' αρέσουν?» Ήταν της γιαγιάς μου τα τριαντάφυλλα. Ήταν πολύτιμα για εκείνη. Πώς την έλεγαν? Φάτμα, όπως και εμένα. Φάτμα, είμαι η Ευγενία. Τα τριαντάφυλλα αυτά ήταν πολύτιμα και για τη δική μου γιαγιά. Τα δυο κορίτσια κοιτάχτηκαν για λίγο στα μάτια και μετά αγκαλιάστηκαν με όλη τους τη δύναμη. Η Φάτμα
έκοψε ένα τριαντάφυλλο από το θάμνο και της το έδωσε. «Δώσε το τριαντάφυλλο αυτό στη γιαγιά σου από τη δική μου. Ήταν η τελευταία της επιθυμία. Η γιαγιά μου, Φάτμα, δεν ζει πια. Τότε να πας να το αφήσεις στον τάφο της». Η Ευγενία πήρε το τριαντάφυλλο, τα 2 κορίτσια αγκαλιάστηκαν σφιχτά και έπειτα μπήκαν στο σπίτι. Ήταν σαν να γνωρίζονταν όλη τους τη ζωή.